Αντρέα Νάσα. Η φυσική όρη της επιστήμης μπορεί ο καθένας να διαβάσει βιβλία, να καταλάβει τι είναι η φυσική όρη της επιστήμης. Ο ουρανός, το ουράνιο τόξο, τα σύννεφα, οι πλανήτες, ο ήλιος, τα νερά είναι φυσική μελέτη των επιστημόνων για να καλύψουν πώς δημιουργηθήκα, από τι αποτελούνται, πόσο μεγάλη δύναμη έχουν, ταχύτητα, πόση έκταση έχουν, αν έχουν ζωή, αν έχουν νερό. Όταν διαβάσετε τα βιβλία θα καταλάβετε τι σημαίνει γαλαξίας, η δημιουργία, αυτά που περιγράψαμε. Αυτά που περιγράψαμε είναι οι μελέτες χρόνια της ΝΑΣΑ. Είναι οι μελέτες που ο άνθρωπος εξερευνά και προσπαθεί καθημερινώς να ανακαλύψει αυτά τα φαινόμενα. Είναι φαινόμενα ανεξήγητα κατά την ΝΑΣΑ, πώς δημιουργηθήκα οι πλανήτες, ο ήλιος, το ουράνιο τόξο. Κατά βάση της επιστήμης της θεολογίας, λέει η τεχνική νοημοσύνη κανονικά, είναι ο Θεός. Λέμε το Θεό, ο Θεός το δημιούργησε. Όμως, κατά την επιστήμη, προσπαθούν ακόμα να καταλάβουν πώς δημιουργηθήκα. Εγώ πιστεύω ότι η επιστήμη είναι δύσκολο να καταλάβει ακριβώς πώς δημιουργηθήκα, γιατί είναι σε λάθος τομέα. Όταν δεν βαδίζεις στην επιστήμη του Θεού ότι τα δημιούργησε ο Θεός και πάει με κάποια άλλη επιστήμη, κάποιους ανθρώπους, γιατί εμείς βασιζόμαστε στις επιστήμονες της θεολογίας ότι ο Θεός τα δημιούργησε. Αυτοί βασίζονται στους επιστήμονες πριν πολλά χρόνια ότι ψάχνουν τη δημιουργία, τη φύση, να καταλάβουν πώς δημιουργηθήκα. Όμως, είπαμε στην αρχή, εξερευνούν πώς δημιουργηθήκαν οι πλανήτες και ο ήλιος, ο ουράνιος τόξος, τα σύννεφα, τα νερά, η γη, τα ψάρια, ο άνθρωπος, σκουλίκια, τα δέντρα, η φύση, το οξυγόνο, το ηλιακό μας σύστημα. Καθημερινώς εξελίσσεται η επιστήμη, καθημερινώς. Όμως είναι σε ένα δρόμο πολύ άτυχο δρόμο. Εγώ πιστεύω ότι εκεί που είναι η γαλαξία και η γη και ο ήλιος και ο φεγγάρι γραμμή, ευθυγραμμία, πάνω ευθεία στο τέρμα είναι ο Χριστός, νομίζω. Ο Θεός πάνω, τους Ορθόδοξους, τους Καθολικούς Αγίους του Θεού. Πάνω ευθεία προς γαλαξίες. Το τέρμα μέσα μακριά. Ναι, υπάρχει ο λόγος, ο Θεός, πιστεύω εγώ, που δημιουργήσε τους πλανήτες ευθεία, ευθυγραμμισμένους, εμπάνω ο Θεός, για να μην μπορούν να τον πλησιάσουν, γιατί βλέπετε πάει ευθεία οι πλανήτες. Ευθεία είναι οι πλανήτες. Αν πήγαιναν πάνω, μπορεί να ζουν φτάννα. Το ένα το άλλο βάλουν πετρέλαιο, πεζίνα ή πυρηνική, το ένα πάει, κάπου θα φτάνουν ψηλά. Έχει το σκοπό του, πιστεύω εγώ. Όμως, οι επιστήμονες δεν μπορεί ο άνθρωπος, ο κάθε άνθρωπος ή εγώ να τους πω τώρα ξεκινάτε, τώρα είναι ο Θεός που τα δημιουργήσε. Όχι. Έχει χώρες, πολλά απομακρυσμένες χώρες που ακόμα δεν ξέρουν τι είναι ο Χριστός, δεν ξέρουν τι είναι η επιστήμη, δεν ξέρουν τι είναι τα βιβλία. Είναι χώρες απομακρυσμένες, χώρες πολλά φτωχές. Έχουν λίγα βιβλία, λίγα ζούμε, λίγα φαγητά, με λίγες τηλεοράσεις. Είναι χώρες, πολλά φτωχικές χώρες που υπάρχουν στον πλανήτη. Δεν σημαίνει όμως ότι
εμείς είμαστε πιο ισχυροί από αυτοί. Αυτοί δεν έχουν ούτε έννοια, δεν έχουν ούτε μαγάζι, ούτε τίποτα. Αυτό με το λίγο το φαγητό έχουν, το λίγο σχολείο έχουν, το λίγο σπίτι τους έχουν, παντρεμένοι τα παιδιά τους έχουν τα. Εμείς έχουμε προβλήματα πώς έγινε ο πλανήτης, πώς έγινε ο ήλιος. Έχουμε προβλήματα στο κεφάλι μας. Όλοι μελετούμε. Όμως, η θεωρία, ο Άινσταϊν βασίζεται στη θεωρία του Άινσταϊν, η επιστήμη. Ο Άινσταϊν ανακάλυψε από τη γη πώς πάτησε σε κάποιους άλλους επιστήμονες που με τηλεσκόπια πριν πολλά χρόνια βλέπαν τα αστέρια, βλέπαν πράγματα, τον φεγγάρι, τον ήλιο με τηλεσκόπια και ανακάλυψε με μαθηματική ακρίβεια την πυρηνική ενέργεια ο Άινσταϊν. Μάλιστα η κελέ του Άινσταϊν, το κεφάλι είναι από εδώ κομμένο ζωντανό σε ένα δικό γυαλί και φαίνεται. Ο Άινσταϊν ανακάλυψε τη βαρύτητα της γης. Η βαρύτητα της γης βλέπετε εδώ. Και εδώ βλέπετε εδώ, αυτό το μαύρο πέφτει. Στον κελί γη, που πάνω στέκεται έτσι, πέφτει η βαρύτητα. Κρατά το. Ανακάλυψε. Και έδωσε μεγάλη τροφή για τους επιστήμονες ο Άινσταϊν, οι μελέτες του, οι θεωρίες του, οι πράξεις του, τα μαθηματικά του δώσαν πάρα πολύ τροφή στους επιστήμονες. Επεράσαν πάρα πολλοί επιστήμονες που μελετούν το σύμπαν, μελετούν τα αστέρια, μελετούν τον ήλιο, μελετούν το φεγγάρι, μελετούν τον Δία, τον Άρη, τον Ποσειδώνα, τον Ερμή, τον Αφροδίτη, τον ήλιο, τη γη, το φεγγάρι. Η γη και οι πλανήτες γυρίζουν γύρω από την τροχιά τους, όχι τέλεια ευθεία, έχει τέλεια στον κύριο. Έχει λίγο μπάλα, πάσει λίγο με αυτόν τον τρόπο. Δεν πάσει έτσι. Δεν πάσει έτσι, πάει με αυτόν τον τρόπο. Και κοιτάξτε, το αεροπλάνο προσγειώνεται κατά τη βάση που γυρίζει η γη, κατά τη σημείο της γης, κατά το σημείο του αέρα, κατά το σημείο του σύννεφου, κατά το σημείο της βροχής, κατά το σημείο της ξηρασίας. Πώς είναι η γη, προσγειώνεται και το αεροπλάνο. Η γη δεν είναι ευθύγραμμη, ευθύ στον κιλό, μια μπάλα που δεν έχει. Όχι, είναι σκαμπάνα. Υπάρχουν τρυπίτσες στη γη, είναι διαμορφωμένα βουνά, η θάλασσα. Μιλούμε για κάτι εξωπραγματικό, κάτι πολύ απίθανο που να μην θέλετε να διαβάσετε ή να μάθετε από το YouTube ή από το τεχνική νοημοσύνη να μορφωθείτε παραπάνω για αυτά τα θέματα που μιλάμε. Αυτό το βίντεο θα κοινοποιηθεί στα παιδιά ή στους μεγάλους, όμως είπαμε, μελετάτε τον ήλιο, σημειώνετε τον ήλιο στην κόλλα. Και τι βάλετε? Βάλετε την απόσταση από τη γη, βάλετε πόση φλόγα μου βγάλει, πόσο μεγάλος είναι και πόση ζέστη κάνει στην εποχή σας. Σημειώνετε τα. Πάτε, σημειώνετε πόσα αστέρια υπάρχουν, πόσο φως βγάζουν, πόσο μεγάλα είναι, σημειώνετε τα. Πάνετε, ο πλανήτης πρώτος, τόσο μεγάλος, τόσο το ύψος του, τόσα τα χιλιόμετρα από δεύτερον τρίτον και πάει. Γράφετε τα αυτά όλα και μελετάτε τα. Και μαθαίνετε. Αυτό είναι το θέμα. Γιατί τους πλανήτες γράφετε τους τα χιλιόμετρα, πόσο μακριά ένας από τον άλλο, πόσο μεγάλο ένας με τον άλλο, πόσο φως έχει, πόσα αστέρια έχει, πόσο ο ήλιος μεγάλος είναι και λάμπει, το φεγγάρι που κάθε πόσο βγαίνει, πώς φέγγει, η γη πώς γυρίζει, πώς είναι απόσταση, πόσα αστέρια έχει. Αυτά όλα τα γράφετε κάτω, τα σημειώνετε και τα μαθαίνετε μέσω του βιβλίου ή μέσω του Google ή του YouTube ή την τεχνική νοημοσύνη που έχετε στη ζωή μας και σου τα απαντά και τα σημειώνεις και τα μαθαίνεις για βοήθημα και στο σχολείο και στην επιστήμη. Όμως, για μένα ο άνθρωπος ακόμα
δεν καταλαβαίνει ένα πράγμα. Ούτε ακόμα επιστήμονες που κάνουν την τεχνική νοημοσύνη υποτιμούν την νοημοσύνη του ανθρώπου. Υποτιμούν την νοημοσύνη του ανθρώπου ότι δεν μπορούν ο άνθρωπος με ένα βιβλίο να κατασκευάσει απάντα. Ο άνθρωπος πράγματι μπορεί με ένα βιβλίο να κατασκευάσει απάντα. Η επιστήμη δεν το πιστεύει αυτό. Εγώ πιστεύω το κάλλιστα. Θα μου δώσει ένα βιβλίο και εργαλεία και ό,τι θέλω να κατασκευάσω ό,τι θέλω. Ή να έχω τα πάντα σε χαρτόνι τα πάντα, ένα βιβλίο μου να μου τα δείχνει τα πάντα, τα κλειδιά υπήρχε και να στήσω. Δεν έπρεπε να υποτιμούν την νοημοσύνη. Είμαστε αρχαίοι Έλληνες, απόγονοι του Σοκράτη, του Διογέννη, του Μέγα Αλέξανδρου, του Λεωνίδα. Είμαστε απόγονοι του Πλάτωνα, του Αριστοτέλη. Είμαστε απόγονοι της ωραίας Αθηνάς, ωραίας Ελένης, του Όμηρου και Ηλιάδα. Είμαστε έξυπνοι, υποτιμούμε, νομίζω ότι δεν μπορούμε να κατασκευάσουμε ένα βιβλίο τα πάντα. Μπορούμε καλό, δεν μπορούμε. Το θέμα δεν είναι αυτό. Το θέμα είναι ότι το μάθημα του σημερινών είναι ο ήλιος, οι πλανήτες, η γη, το φεγγάρι, τα αστέρια. Πόσο λάμπω, πόσο μακριά ο ένας πλανήτης από τον άλλο, πόσο μεγάλος είναι ο με τον άλλο διαφορές, πόση γη, πόση δύναμη γυρίζει ο κάθε πλανήτης, η γη, το φεγγάρι, ο ήλιος και το φεγγάρι δεν ταράσει, η γη ταράσει και τα αστέρια. Μαθαίνουμε μέσω της τεχνικής νοημοσύνης είναι καλύτερα ή μέσω του Google και μαθαίνουμε αυτά τα θέματα. Εγώ δεν γνωρίζω πόσο μεγάλο είναι οι πλανήτες, γιατί δεν αντιγράφω, μπορεί να το δείτε μόνοι σας, ότι δεν αντιγράφω. Απλώς τα λέω, εξηγώ τα, είμαι δυσλεκτικός, έχω κάποια άλλη νοημοσύνη που είναι διαφορετικά από τον άνθρωπο. Το θέμα είναι ότι όταν οι αρχαίοι Έλληνες κατασκευάσαν από ένα βράχο, τον εσκαλίσα και τον κάναν τον Παρθενώνα από ένα βράχο, σκεφτείτε πριν πόσα πολλά χρόνια που οι άλλοι άνθρωποι ήταν ακόμα με τα ρούχα των ζώων, με στις πύλες. Οι αρχαίοι Έλληνες είχαν οικίες. Είχαν το ρολόι, είχαν την νομική, είχαν την πολιτική, είχαν τα λεφτά, είχαν την τραγωδία, την ηθοποιός, και της εποχής, τα όμορφα κοπέλες, τα τραγούδια, είχαν πολιτισμό. Αυτός ο πολιτισμός ήρθε ο Χριστός και με τον ερχόμενο του Χριστού το διάλυσε και γίνηκαν ορθόδοξοι οι Έλληνες. Για καλό ή για κακό, αυτοί ξέρουν οι Έλληνες. Αν υπάρχει Θεός, που υπάρχει Θεός, να μας δώσει ένα σημάδι, να μας δώσει μια δύναμη, να καταλάβουμε το κακό που κάνουμε και υποφέρουμε από αρρώσκες, υποφέρουμε από πλημμύρες, καταιγίδες, να μας δώσει εντάξει, μας έδωσε την Αγία Γραφή, την Παλιά Διαθήκη, τους Αγίους, τα μοναστήρια, ξέρουμε κατά ένα μέρος στην επιστήμη της θεολογίας, γνωρίζουμε ένα μέρος ότι πώς γίνονται αυτά τα συμβά. Όμως υπάρχει ένα φαινόμενο ανεξήγητο για μένα. Πώς δημιουργήθηκαν αυτές οι αρρώσκες που πριν 60-70 χρόνια δεν υπήρχαν. Όταν εγώ πιστοποιώ ότι δεν εμολύφθηκε τίποτε ότι τρώμε, από τρώμε δεν εμολύφθηκε, είναι πεθάναμε, τρώμε είναι πεθάναμε. Πώς ήταν οι αρρώσκες, τι συμβήκε, γιατί πεθανίσκουμε γρήγορα. Αυτά είναι τα ερωτήματα να μάθετε, να αναλύσετε το μάθημα. Για να αναλύσετε, να δείτε, αν μπείτε στην τεχνική νοημοσύνη, πόσο παλιά υπήρχαν, πριν πόσο καιρό εξελίχθηκαν οι αρρώσκες, ο καρκίνος, η λευκαιμία, το AIDS, οι αρρώσκες, πριν πόσα χρόνια εμπολίνα, πώς ήταν πριν παλιά χρόνια, στην κόλλα. Καταλαβαίνετε. Τους αρχαίους Έλληνες να μάθουν τον πολιτισμό τους, τη δημοκρατία τους, ποια ήταν η θρησκεία τους.
ποια ήταν τα νομίσματα τους, ποια ήταν τα ρούχα τους, ποια ήταν ο στρατός τους, ποιος ήταν ο βασιλιάς τους, ποιοι ήταν οι πολιτείες τους, ποιοι ήταν οι δημοκρατίες τους, ποιοι ήταν οι τραγουδιστές τους, οι ηθοποιείς τους, γράφεται. Αυτά είναι μαθήματα. Αυτά είναι μαθήματα που σας λέω τώρα. Πρέπει αφού πάτε σε κόλλα να τα μάθετε. Και κάλλιστα μπορείτε να κάνετε για ένα κανάλι στο YouTube και να εξασκείτε την τεχνητή νοημοσύνη του κομπιούτερ σας που σας μιλάει για να τα μάθετε, να κάνετε κι εσείς έναν παρόμοιο σαν το δικό μου, το δικό σας όνομα και βάλετε γεννάστα, δικαιούσαστε. Όμως, όποιος έχει δίπλωμα, οτιδήποτε δίπλωμα και αν είναι, μπορεί από τη νέα σεζόν να πάει στο Πανεπιστήμιο της Νάσας. Να πάρει το δίπλωμα και να κάτσει εξετάσεις. Όποιος το θελήσει. Όμως, το θέμα είναι η εργασία. Η εργασία που απαιτά σήμερα ημέρα είναι μία. Μάθηση. Η μάθηση είναι το α και το μέγα. Η μάθηση, ζήλο για η μάθηση, αγάπη για η μάθηση, ευκαιρία μας για η μάθηση, επιστήμη μάθηση. Όλες χωρίς παιχνίδια επιστήμη που μας θέλει. Να κοιμόμαστε πάνω στο βιβλίο από τη μάθηση, από την εξάσκηση. Γιατί μεγαλώνει ο εγκέφαλος και το τσίπ του εγκεφάλου, αυτά όλα τα μαθήματα, αν και είμαστε πάνω στο βιβλίο, γράφονται και μορφώνει το μυαλό και πολυνίσκει το IQ. Άλλο μάθημα. Είπαμε για τον οίκιο, τις γαλαξίες, το αστέρι, το φεγγάρι, τον οίκιο, τους αρχαίους Έλληνες. Αυτά όλα τα γράφετε πάνω στην κόλλα και μαθαίνετε αυτά πώς δημιουργηθήκασε. Και κάνετε ένα δικό σας κανάλι στο YouTube και κάνετε αυτά τα μαθήματα. Άντρη Ανάσα θέλει. Βάλεις το όνομα σου, Άντρη Ανάσα, Γεωργή Ανάσα, Γιώργο Ανάσα ή Γιώργο Νικολάου θέλεις. Και βάλεις το κανάλι. Εκεί κάναμε πολλά μαθήματα. Ευχόμαστε να σας άρεσε η ξενάγηση, πώς είναι τα μυστήρια, πώς αγωνίζονται οι επιστήμονες να λύσουν αυτά τα μυστήρια. Οι επιστήμονες της θεολογίας τα λύσαν ότι είναι ο Θεός, οι επιστήμονες άλλοι εξερευνούν, ο Άινστάιν, οι αρχαίοι Έλληνες και οι πλανήτες, ο Ήγγιος και ο φεγγάρι. Για να καταλάβετε πόσο γρήγορα γυρίζει εκεί. Η ώρα 5:30 ξημερώνει, 5:30 νυχτώνει. Πόσες ώρες είναι προς 5:30 στα 5:30, δείτε πόσες ώρες είναι και πόσο γρήγορα γυρίζει. Και στεγόμαστε ευθεία. Δεν κάνουμε έτσι, γυρίζει τόσο γρήγορα που δεν μας αφήνει να πέσουμε. Ευχαριστώ πολύ.